Ποιο χριστουγεννιάτικο προϊόν έκανε τις περισσότερες πωλήσεις τον τελευταίο 1,5 μήνα? Δεν θα το πιστέψετε, αλλά ήδη από το τέλος Οκτώβρη έχουν ξεκινήσει οι παραγγελίες για τα Χριστουγεννιάτικα. Και μπράβο σε αυτούς που το έκαναν, γιατί ήθελαν να είναι σίγουροι ότι θα παραλάβουν τα δώρα τους άμεσα. Την τελευταία εβδομάδα πραγματικά τρέχουμε και δεν φτάνουμε, γιατί έχουμε πάρα πολλές παραγγελίες χονδρικής, παραγγελίες για σχολικά μπαζάρ και τις δικές σας παραγγελίες για να κάνετε τα δωράκια σας. Παρότι όλοι έχετε διαφορετικό γούστο και διαλέγετε διαφορετικά πράγματα κάθε φορά, τα προϊόντα που είναι best seller και τα έχετε λατρέψει όλοι είναι φυσικά τα υπέροχα κόκκινα ρόδια μας και τώρα τελευταία το ρόδι Jesmonite που το γεμίζουμε με κερί σε μυρωδιά της επιλογής σας, τα πιο μικρά ρόδια, τα δεντράκια που είναι έτσι στριφογυριστά σε πράσινο κυρίως χρώμα και τέλος τα χριστουγεννιάτικα βαζάκια που είναι κλασικά αγαπημένα και ειδικά το πανετόνι για το οποίο εδώ νομίζω δεν έχουμε μιλήσει και πολύ. Αλλά και οι χριστουγεννιάτικες μπάρες, τις οποίες αγοράζω σε συνδυασμό με τον καυστήρα μας, ο οποίος αυτή τη στιγμή είναι sold out. Περιμένουμε τέλος αυτής της εβδομάδας, αρχές επόμενης, την επόμενη παραλαβή, από την οποία έχουν ήδη προπαραγγείλει τους 6. Μην αφήσεις τα δώρα σου για τελευταία στιγμή. Γιατί πραγματικά ούτε εμείς, αλλά ούτε και οι μεταφορικές προλαβαίνουν. Όλα τα προϊόντα μας θα τα βρεις στο site μας και ό,τι απορία έχεις, στείλε μας προσωπικό μήνυμα.